πιο καλέ μάνα, έμαθα πιο από το καχολικού μας. Κύριε τα όμορφα, να γίνουν όμορφες οι τσουλούες. Μη μας περιπέσουν. Όχι ρε, όμορφες τα γέννη. Ξέρεις. Μωρέ, γιατί φτιάχνεις ο κόλου που προκαλεί. Να, βρίσκει το Ροδί. Ροδί! Ροδί! Ω Ροδί! Κύριε, λέω Ροδί. Κουρελάκια κόβουμε. Πιάσετε πιο, κάνετε τις δουλειές σας και κάτσετε πιο στα κουρέλια σας. Κάνουν πιο δουλειές. Να κάνεις τσολούες για το Μάριό σου τώρα, Με τη σειρά της. Σειρά μου είναι. Ωραία, σε πού αυτό που Κάτσε λίγο, δεν τα πούμε κουμάρια, έτσι καιρό τα πούμε, κάτσε. Τώρα ποιος θα μαθουλή μου, επάντρεψες το καθολικό σου, εξένιασες. Και από του Μαριού σου μια καλή τύχη. Να σε καλά και τον απροέλικο σου. Καλέ, με τι δόμος ποιο ήταν αυτός. Δεν ξαναγέννη τέτοιος γάμος στο χωριό μας. Χρόνια τον έκτονόκα που να τον διούν τον κόσμο. Όχι μόνο στο δικό μας χωριό είναι γέννη. Οι επαναχωριούν ότι είναι καλός, δηλαδή. Πού είσαι μόλις τα μπέλη. Όλοι έκνασε και όλα μάμπαλά σου και πήγες και κόψες. Εδώ μπορεί να κάτσεις και εσύ δεν πήγες. Έλα μου, Λίνη, κάτσε και εσύ. Καλό το σου μπαμπαρά σου. Και που τα 44 χωριά ούτε να έχουν καλεσμένους, είχα συλλεύει. Έλα σας πω, ούλους ετεμονέψαμε τους. Κανένας δεν επόμενε παραπάνω εμένος. Είδετε τα κάρα, Μαριό, εγκύμωσαν πάνω αμπέλα. Σωστά τα αρέσει του το 39. Και να μην θα μετρήσει εσύ. Αν τα μέτρησες εσύ, Λενή μου, δεν έκαμες λάθος. Μπορεί τώρα, γιατί σε όλους σου νοιάζεις. Εσύ είναι η πρώτη στην αριθμητική στο σκοτιό. Σαν που τα λέεις. Τι άγγελος και που ήταν και ο γαμπρός. Η κόρη σου πιο σταματουλή μου μες στα άσπρα. Και το απέταξο νηπτικό. Ανεράτα του παραμυθιού ήταν. Έλα μπρε καλέ, έλα μπρε. Ούλες οι νύχτες στον οδύν μου λάμπρος οι δυο ξέρουμε τα ήταν. Σταματουλή, για πέ μας, σωστά είναι που το μαλλιοφιλίες κέρωσε ένα κουγκί λίρες. Όταν έκοψε η υποδίστηκα το νηπτικό για τα καλονίζικα, εσύ σου γεια. Λέσι, που το πανί επαράγγειλε εντολές στην Ανατολή και φάναν δίστο, μαλωμέκα ξυλωστή. Τσάπου τα λες, Αμάξα, δεν λεφτό. Ραπόρτο καλά, κάτσε την πρώτη φορά. Το νου της πια δεν τα βρεις. Της λέω ωραία, τι θα πω. Άμα τα μάθει αυτή το κουρέκτο, θα τα μάθει και όλο το χωριό. Ας κάσουν και μερικές που σοφούσα για τον Αστασί μου. Για χάρη δεν τα ξέρω. είναι στα μέτρηση μου, ποιες είναι, γιατί τις λέεις, πέτε. Τα πιο Λενή μου επεράσαστη, να τα φύγουμε στην μπάντα. Το κελεφούρι ήταν δικό μας και είχα το φύγμα το πάρει μια και η άλλη. Τον Αστασί ψυχομάχα μοναχά το καχολικό μας. Και είχε μάτια για καμιά τους. Ξεχάσετε τα, έβαλα κι εγώ το χεράκι μου. Το σωστό. Εγώ σας έφερα το προξενιό. Πιο χρονινάς. Ξέρουμε τα εφτάδοντι μου. Είναι στα μαπουλί μου, λέει εσύ, δεν μας. Τις μόρια σε πω, αν ήταν γεμάτος ο γαζοτεριτσές με τις λίρες που ρίξε ο συμπέτρος στη συμπετέρα μου στα κρεβάτια, γεμάτος ήταν και έριξε και μια φουφιά παραπάνω με το μάτι του οχτρού. Ναι, σιγά μας είμαστε πάντα σμένες. Ενισχύα τα προσά. Καλέ, δεν κοιτάξεις που αφού ήταν οι πατές τους. Καλέ, γιατί ο λόγος ήταν έκαμα την αρχίτσα μου που πάνω και με κάτω. Τι λίρες, τι πεντόλια, τι Κωνσταντινάτα. Με τις αρμαθικές του με τις λίρες στο λεμόνις. Σημάδι την έκαμα την αρχίτσα μου, σημάδι. Δεν μας και για το Κροάτι. Άντε πάλι, ανοιγώ για τον Κροάτι. Να σε πω, για τα μωρικιά. Καλέ, μα, τι έτσι μπορεί να τα σπαρτά. Πώς έχει το Κροάτι, σε ρωτά. Πέτες για την λίρες θέλω να μάθω. Για, πώς αν τα θέλετε και θέλω να δεις τα πεις πέτα. Μπορεί. Άντε, ξεχάσετε τα ούλα και προχωράτε παρακάτω. Άντε να δούμε. Μαθαίνει. Ούλα τα ξέρει. Εσύ η πεθέρα του γάμου της έκαμε. Η επίσημη θεός και αντιδεμίες του σεντόνι του γάμου της έκαμε. Επειδή την πεθέρα του γάμου και πήρε το σεντόνι. Τι χάρη και έκαμε. Τι έκαμε πιο. Ένιξε το σεντούκι και έβγαλε ένα πεντόλιρο να του σουά. Και κρέμασε με το στο λαιμό μου για την τιμιότητα της κόρης μου. Τους θα είχε να άξια δίπλα στο γιο της. Ξέρεις πώς θα περιπέσει τις άλλες, Αντίχει πιο και στη νύχτη της.
να δεις, Λενή μου, εμείς το κουτελό μας, το σόι μας, έχουμε το και στράφτη. Και είχα το μοιάνουμε εμείς. Και για καμιά κόρη του σογιού μας, δεν les φάξαμε μια επεκτηνόμια υπεριστέρη κουίς. Κάτε, Μαριό, αφήστε κάποιο. Είναι εξής παλιές πηγαίνετε. Αφήστε τα αυτά και για παρές να μιλάτε μοναχά. Καλέ με έναν καλέινα, τούτη πέτα. Μα μωρή, καλά καλή γυναίκα. Μωρή ρωτή κόρη μου, μοριάς. Η κεφάλι μου, κουρσούν είναι ρημαδιασμένη, δεν μπορώ να την εστέσω. Που ανάθεμα το βαλακάρι του σου ακρασί, Με που τη χαρά σου πιο, ένα ξέρεις τι έκανε. Πότε κρασί έμεινε, πότε ραγί. Καλή σκέψε κόρη που εγώ. Λες και το πουλί της Πιτρίκας, εκεί μου σου λέει κρυφά ένα σουραί με κρασί και πήρε το στο σπίτι. Σωστά είναι. Έλα σε πω, δεν εγίμωσε για 10 ένα σουραί κρασί και πήρε τι έγινε και καλά. Εδώ μόνο ο δρόμος ήταν μπερκέτσι που το κρασί και να λυπούμε ένα σουραί. Τα λεπονή σωστά ήταν. Μωρέ, και να μας έγινε μετά στο δόκο με χέδα με την γυναίκα. Μάλιστα, εγώ τώρα για τα σπαχτά. Και τι ενέσπαξε, τι αρνιά, τι κατσίκια. Καλέ μία το δαμαλάκι ακόμα που εδίσανε, τώρα πήγε. Και έσπαξε το και αυτό καμένο. Και αυτός πιο πολύ χαρά μου, δεν έξερε τι να το κάνει. Έτσι να μου δω, έτσι να πω και τραγούδια τον ακούσετε. Εσύ πήρε όλο τον κόσμο, αυτός πρώτος, αυτός κανείς άλλος δεν σηκώσει. Αυτός καλέπατος του, ούλους εκτιμώνεψε τους. Μάνα, κάτσετε να σας πω. Σήμερα, ξαπουρκούμπου τις πουλές, πέρασα από τόσο χάκι μου. Και τι μπορώ. Το μαργετουλί κομπρέσες τον έκαμε τον καμερόν τον Ιαννή. Ρί, κορφάρια τα πόδια. Έχω τη χαρά μου, δυο εξαχατεύτηκε κι αυτός. Μωρέ, αυτός μοναχά ετσίλα. Τσίλα που δω, ετσίλα που εκεί, εσερβέρνε που δω, εσερβέρνε που εκεί. Εκείνη, εκάμοντα συναναπαυτική, έβαλε και την πία κάρτη και μοναχά επιέτασε. Τι πες πάλι καλέ μάνα. Αμάξεις θέλεις πιο, κάμψη αρρώνα να ό,τι θα σπάω στο στόμα σου. Αλέθαμα πουλί και τα φαγιά σας πιο πεντανόστιμα. Ελιούνταν ο κόσμος στο περκέτι, εσερβέρνανε, δεν ήταν τελεμό. Αλλά σε πω κάτι όμως. Τι τα θέλετε καλέ τόσα πολλά φαγιά. Σπαταλοσύνη, νητά. Εν τα καρατάρετε καλά. Είδες Λένη μου, εν τα κρατάραμε